Κερδίσει όμως ο Αγιβή τώρα για τον Κμαλάτζε. Νταμάχου έξω από την περιοχή, επιχειρεί το σουτ, καλό γκολ! 2-2 στο παραθυράκι, κοιτάξτε, ασύλληπτο πραγματικά. Ίσως ένα από τα... Νταμάχου επιχειρεί το σουτ, δυνατό γκολ! 2 και με την ένωση. Ο Νταμάχου απέναντι από τον Πριτικάρ στο 74ο λεπτό εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. 4-1 η Πάφος. Μεγαλώνει ακόμη περισσότερο. Ωραία κίνηση από τον Αγιβή. Νταμάου θα κάνει το σουτ. Αποκρούει ο Βάτερμαν εντυπωσιακά και σωτήρια στο 63. Το τελείωμα του αρχηγού της Πάφου και η τρομερή επέμβαση από τον Βάτερμαν σε... Λασαριστά στον Νταμάχου το σουτ, το Κόπριβετς. Ενώ ξαναβλέπουμε τη φάση με τον Νταμάχου, είχε πολύ φάλτο. Στον Γκρίκιτς. Νταμάχου. Από πολύ μακριά θα δοκιμάσει σουτ πάνω από την εστία του. Κοιτάξτε από πόσο μακριά ο Νταμάχου. Και είμαι ότι είχε ένα θέμα με το σκοράρισμα. Εδώ ένα μακρινό σουτ. Καλό. Για τον Οκόγε έχει ανέβει, ο Γκόμες τον είδε. Ο Γκόμες είναι έτοιμος για τη σέντρα. Για τον Νταμάχου στην περιοχή επιχειρεί το σουτ. Η μπάλα θα περάσει έξω. Μεγάλη ευκαιρία για την από την εστία του Νέγκρι. Για να βγαίνει περισσότερο μπροστά η Ομόνοια και να έχουμε περισσότερες φάσεις στο παιχνίδι. Να δούμε εδώ την προσπάθεια. Ο Ντεμέλο, ευκαιρία, 1-1, ισοφαρίζει η Πάφος. Αρκετά δραστήριος εδώ, καταρχάς να δούμε για offside, δεν υπάρχει το οτιδήποτε. Και να δούμε αν υπάρχει επιθετικό φάουλ, από άλλη κάμερα παρακαλώ, όταν προκύψει replay, θα πάρει στο... Και το κόρνερ, ο Κμαλάντζε θα γυρίσει την μπάλα προς τα πίσω, ο Κόγε. Κρατάει ο Αργεντινός. Τώρα για τον Αρτιματά, ο οποίος άνοιξε λίγο την μπάλα, κατάφερε πάντως να τη γυρίσει. Ζαχαρίου για τον Νταμάου. Είδε αυτό στον Γκριγκαλασβίλη, κάνει κίνηση αμέσως ο Αγιβή. Μωράης, ο Γκριγκαλασβίλη, Αγιβή. Μπάλα στον άξονα για τον Νταμάου. Περιμένει δεξιά ο Γκόμες που είχε ανέβει. Σε αυτόν πηγαίνει η μπάλα απέναντι στον Αλεξάνδρου. Ο δεξιός μπακ της Πάφου. Κάνει την πρώτη προσποίηση. Γυρίζει για τον Νταμάου που έχει λίγο χώρο. Θα κάνει και το σούτ 1-1. Στο 39 με τον αρχηγό της η Πάφος φέρνει το παιχνίδι. Προλάβει ο Ματούκου να βάλει την κόντρα. Νταμάχου τώρα. Κέρδισε ο Κάλβο Νταμάχου για τον Ντεμέλο. Νταμάχου. Τον Οικονόμου μπροστά του, η σέντρα για τον Αγιβή, η κεφαλιά, αλλά κατέληξε έξω. Ο σκόρερ στον Γκοντζάλες, από εκεί στον Εντόγκ. Γιαγκουδάκης έκοψε ο Γκρίκετς, Ιωάννου, Νταμάχου. Έψαξε για τον Γκόμες, τον βρήκε και πάλι για τον Νταμάχου. Ψάχνει αυτός τώρα τον Γκελασβίλη. Ανεβαίνει για να τον πιέσει ο Χριστοφή. Γκελασβίλη. Χαμηλά για τον Νταμάχου στην περιοχή. Καλή ευκαιρία. Θα απομακρύνει ο Ντεπίνα. Έβαλε την κόντρα εκεί ο Εντόγκ. Η μεγάλη φάση για την μπάλα στον Γκόμες. Από εκεί για τον Οκόγε τον πιέζει ο Ετμάρ. Νταμάχου ψάχνει και βρίσκει τον Γκόμες που έχει ανέβει. Του δίνει στρίγμα και πάλι ο Νταμάχου στην περιοχή. Θα κάνει τη σέντρα σουτ, θα απομακρυνθεί η μπάλα σε κόρνερ. Ξανά ο Νταμάχου θα κάνει την παράλληλη μπαλιά. Ναι, υπάρχει φάουλ, ο Μάτσι Έδιωξε Γρικαλάβα, επιμένει η Ομόνοια.
Τώρα ο Νταμάχου για την Πάφο. Ο Κόγε. Ωραία, βρήκε τον Νταμάχου. Ο Αγιβή κάνει κίνηση, ο Νταμάχου πάει να τελειώσει μόνο στη φάση. Άμυνας στην θέση του Σολομού. Ο Λεάντρο, ο Νταμάχου ψάχνει τον Γκελασβίλη. Να δούμε τον Οκόγε τώρα για τον Μάτσι. Ευκαιρία το πλασέ. Γκολ 1-0 για την διαγώνια. Η μπάλα θα καταλήξει στο βάθος της εστίας. Του Νέγκρι, ξανά το πλασέ. Έτσι φωνάζει σε αυτόν και στους Πελέ Βίκτορ προκειμένου να πάρουν μέτρα στο γήπεδο. Προηγουμένως τους φώναξε να ανεβάσουν την υπόλοιπη ομάδα και να κρατήσει τον ρυθμό του παιχνιδιού. Μέσα στην περιοχή ο Γκελασβίλη, το γύρισμα, ευκαιρία για την Πάφο. Κόπριβετς, τεράστια απόκρουση. Ο Μάτσι επιμένει, νέο σούτ. Ο Νασίρ Μάτσι σκοράρει, υπέροχο το. Κάνοντας το πλασέ και στέλνοντας την μπάλα έξω. Ο Νταμάχου θα κερδίσει για τον Άλμπα και πάλι για τον Νταμάχου. Προσπαθεί να ξεφύγει με πολλές φυσικές δυνάμεις. Ο Νταμάχου του πήρε μπάλα ορλά. Ανόρθωσης Πελέ. Προσπαθεί να ξεφύγει, του πήρε μπάλα ο Νταμάχου. Απομάκρυνε ο Γκόμες στον... Ιωάννου, Νταμάου για τον Αγιβή. Γκρίγκετς. Παλιά που πέρασε για τον Ζαχαρίου, ο οποίος δεν έκανε καλό κοντρόλ. Μεγάλη παλιά για τον Πιατκόφσκι. Γκριγκαλάβα, Νταμάου. Κακή η πάσα του για τον Μασί, έκοψε ο Αρτηματάς. Χαραλαμπίδης. Έλα περάσει από τον Ιωάννου, βοήθεια από τον Νταμάου. Μασί. Τεβινσέντη. Νταμάου. Γκαλασβίλη γύρισε ωραία για τον Ζαχαρίου. Πρόλαβε να γυρίσει και να καλύψει όμως ο Αλεξάνδρου. Ζαχαρίου. Όσο πιο καλή, όσο πιο πιστική, με τόσο καλύτερη ψυχολογία θα πάει στη διακοπή η ομάδα για να δουλέψει υπό τον Κετσπάγια. Παλιά για τον Αγιβή. Αρτηματά στο Χαραλαμπίδη. Δεν έγινε το τρίγωνο γιατί παρενευλήθη ο Μασί, ο οποίος σίγουρεψε την ταμπασί του. Νταμάου μπροστά από τον Βάντερ για τον Γκριγκαλασβίλη. Δεν έχει στήριγματα πιο μπροστά. Θα περιμένει να ανέβουν οι συμπαίκτες του. Πάσα για τον Αγιβή. Και από εκεί στον Σεράν. Κάνε λάθος, κέρδισε ο Νταμάου. Τώρα για τον Μάτσι. Η Πάφος επικίνδυνα. Η σέντρα από τον Μάτσι στο δεύτερο δοκάρι. Ο Ζαχαρίου θα και εδώ στο Παφιακό δεν έχει καταφέρει να κερδίσει άλλο παιχνίδι. Ο Νταμάχου τώρα κερδίζει για την Πάφο FC. Κάνει κίνηση ο Κόγε, κάνει κίνηση και ο Γκελασβίλη. Προτιμάει τον Γκόμες που έχει ανέβει. Γκόμες τον κυνηγάει ο Καρλίτος. Θα επιχειρήσει τη σέντρα ο Γκόμες ψάχνοντας τον Γκελασβίλη. Αυτός για τον Μάτσι. Απομάκρυνε ο Λεάντρο. Η μπάλα θα καταλήξει στον Κμαλάτζε. Το σουτ κόντραρε στον κεντρικό αμυντικό. Στον Κμαλάτζε. Ο Σολομού που θα διώξει όπως θα βρει τον Λόμπο. Από εκεί ψάχνει τον Φερνάντες ο Γκόμες. Νταμάχου. Το παιχνίδι που συμφανίσεις να αγωνίζεται στην μεσαία γραμμή. Σήμερα στο κέντρο της άμυνας λόγω των απουσιών. Ο Πάρπας που απομάκρυνε την μπάλα. Ο Νταμάχου που κέρδισε. Σβόγιτς, ο Μάτσι για τον Κμαλάτζε έψαξε τον Αγιβή. Απομάκρυνε ο Πάρπας. Ο Νταμάχου προσπάθησε να κερδίσει. Έδιωξε ο Μπόζοβι. Ιωάννου βρήκε τον Αγιβή. Αυτός για τον Μάτσι, τον πρώτο σκόρερ της Παφιακής ομάδος. Ο Νταμάχου έψαξε τον Δημοσθένους, έκοψαν με τον Βαλιάνο. Κράτησαν με τον Φροξιλιά την μπάλα προσωρινά όμως οι φιλοξενούμενοι. Δημοσθένους, η σέντρα, η κόντρα πάνω στον Βαλιάνο, νέα σέντρα. Νομίζω ότι δεν υπήρχε offside σε αυτή τη φάση. Αγιβή θα κρατήσει μπάλα, θα περάσει στον Ιωάννου. Η σέντρα στην περιοχή είναι καλή για τον Μάτσι, δεν προλάβε να κάνει την πρώτη Πάφου. Μέσα στα επόμενα 24 ώρα. Νταμάχου για τον Οκόγε.
Νταμάχου ψάχνει και βρίσκει τον Αγιβή. Κμαλάτζε στον Μάτσι. Με τον Τσακλή μπροστά του, ο Μάτσι θα επιχειρήσει, τη σέντρα είναι καλή, θα απομακρύνει όμως ο Σίλβα. Μπροστά του είναι ο Νούχου. Νταμάχου, Ντεμέλο και πάλι Νταμάχου. Σέντρα ψάχνοντας τον Κμαλάτζε. Ο Κόπριβετς βγήκε και καθάρισε την μπάλα. Άλμπα το σου, την μπάλα έξω. Ο Μπόνιφες θα χάσει, έρχεται ο Νταμάχου. Πάσα για τον Μουτίνιο, μπαίνει περιοχή ο Μουτίνιο. Ο Μάτσι τη μεγάλη ευκαιρία. Στο 65ο λεπτό απίστευτη χαμένη ευκαιρία. Σουόλο. Και στις 10 παρατέταρτο Κάρπι Μίλαν, μερικές από τις μεταδόσεις που να δούμε τον Κελασβίλη στην περιοχή, γυρίζει για τον Μάτσι, πρόλαβε ο Λεάντρο την τελευταία στιγμή. Ο Νταμάχου την κάθετη πάσα πέρασε, Γελασβίλη για το 1-1, μεγάλη ευκαιρία χαμένη για την Πάφος FC. Στο 25ο λεπτό. Ο Μπουτίμιρ για το που να βάζει πίεση στο κεντρικό αμυντικό δίδυμο της Πάφος FC. Την άλλη Απόστολος Μακρύτης, σαφώς απογοητευμένο με αυτή την εξέλιξη. Ράνσπερκ, η κόντρα πάνω στον Νταμάχου, Αγιβή για τον Νταμάχου και πάλι. Και τώρα για τον Δημοσθένους. Ψάχνει τον Αγιώνια στις 7 σε Division Sports Plus 2. Ενώ αύριο ΑΕΚ Άρης στις 4 και ΑΠΟΕΛ Δόξα μία ώρα αργότερα. Ο Κόγε, ο οποίος με μεγάλη παλιά ψάχνει τον Αγιβή, ο οποίος θα κοντρολάρει για τον Μουτίνιο και πάλι για τον Αγιβή. Αυτός για τον Νταμάχου. Πάσα για τον Μάτσι στην περιοχή. Ο Μάτσι με τον Τσακλίνα είναι μπροστά του. Το γύρισμα καλό. Μουτίνιο, Μπάουμαν. Απομακρύνεται. Έφυγε από τον Γκόμες. Τώρα για τον Φερνάντες. Έψαξε και πάλι τον Καρλίτος. Δεν πέρασε η μπάλα. Νταμάχου. Μπαλιά μεγάλη ψάχνοντας τον Οκόγια που είναι πολύ γρήγορος. Βγήκε στην πλάτη της άμυνας του Λεάντρο, ο οποίος πολύ σωστά. Τώρα στον Κεϊτά. Μάρκαρε αποτελεσματικά ο Γκρίκετς. Μπαλιά είναι καλή τώρα για τον Γκελασβίλη που βάζει την μπάλα μπροστά. Προλαβαίνει ο Ντεπίνα όμως να την μπάλα στον Γκόμες. Από εκεί στον Νταμάχου. Και πάλι για τον Γκόμες κάθετα. Θα προλάβει, θα κάνει το γύρισμα, το τακουνάκι. Μπάλα θα καταλήξει. Αλαμπίδη να κάνει το γύρισμα. Πρώτου Βάντερ. Έκοψε όμως ο Αλαμπή. Ζαχαρίου. Περνάει από έναν αντίπαλο, ανοίγει το κοντρόλ, έκοψε ο Αλεξάνδρου, όχι αποτελεσματικά. Νταμάου με τη μία, ο Αγιβή για τον Ζαχαρίου. Υπάρχει παίκτης του ΑΠΟΕΛ στον αγωνιστικό χώρο, το παιχνίδι συνεχίζεται. Ζαχαρίου με το αριστερό του τελείωμα. Ο οποίος βγήκε προσωρινά εκτός αγώνα, ζητά άδεια να επιστρέψει. Την παίρνει τώρα το πράσινο φως για την επανείσοδό του στον αγωνιστικό χώρο. Μασί για τον Νταμάου. Θα έχει ενδιαφέρον τώρα να δούμε πώς θα αντιδράσει η Πάφος σε αυτήν την εξέλιξη. Ωραία κίνηση από τον Γκόμες, ο οποίος έχει χώρα από τα δεξιά. Απέναντι στον Αστίφ, βγάζει τη σέντρα με πάρα πολύ δύναμη και πάνω. Νταμάχου. Μακρινή παλιά διαγώνια Κρυβίας. Άψογο κατέβασμα από το Μάτσι. 21-11 απέναντι στον Εθνικό Άχνας. Να δούμε τώρα τον Μουτίνιο όμως από πλευράς Πάφου. Για τον Μάτσι στην περιοχή, το σούτι κόντρα το 20ο λεπτό. Με τον Παπαδόπουλο, ο οποίος πέτυχε το τρίτο του φετινό γκολ. Νταμάχου για τον Αγιβή. Και πάλι στον Νταμάχου. Διαγώνια μπαλιά με στόχο τον Μάτσι, τον βρήκε, έχει μπροστά του τον Τσακλή. Έρχεται βοήθεια και από τον Παπαδόπουλο στο μαρκάρισμα. Η σέντρα που γίνεται. Αγιβή δεν κατάφερε να γυρίσει. Αγιβή η σέντρα.